αυτές τις μέρες σχολεία υποκατάληψη. Βλέπουμε ένα εκπαιδευτικό σύστημα να καταρρέει. Είναι λοιπόν τα προβλήματα τεράστια. Είναι οι στιγμές κρίσιμες. Και αυτές οι κρίσιμες στιγμές πρέπει να αναδείξουν και τον ιστορικό χαρακτήρα αυτής της εκλογικής αναμέτρησης. Πρέπει να αντιληφθούμε όλοι και να το δείξουμε στην κάλπη ότι πρέπει να πάρει έναν άλλο δρόμο η χώρα. Πρέπει να πάρει μια στροφή. Και υπάρχει αυτός ο άλλος δρόμος. Υπάρχει στο όραμα, τις αξίες, τις αρχές του Προέδρου του ΠΑΣΟΚ, του Γιώργου Παπανδρέου. Υπάρχει στο πρόγραμμα του ΠΑΣΟΚ. Ένα πρόγραμμα που δίνει εργαλείο να κάνουμε πολιτική για όλη τη χώρα, για την περιφέρεια, για τη Φλόρινα. Φίλες και φίλοι, δεν ήρθαμε, δεν παρελάβουμε από τα μικρόφωνα και τα καφενεία του νομού εμείς οι άνθρωποι του ΠΑΣΟΚ για να πείσουμε το λαό της Φλόρινας, για να πείσουμε την Ελλάδα ότι έκανε λάθος το 2004 όταν έστειλε το ΠΑΣΟΚ στην αντιπολίτευση. Ερχόμαστε σαν ένα νέο, ανανεωμένο ΠΑΣΟΚ, μετά από 5 χρόνια αυτοκριτικής, προσπάθειας, αγώνα, δουλειάς, ζήμωσης, με ένα νέο πρόγραμμα, με νέους ανθρώπους, να φέρουμε την πραγματική αλλαγή, να φέρουμε την ανατροπή.